Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω περισσότερα, καθώς ήδη μου λένε ότι ο Δόκτωρ Γιώργος Ξηρογιάννης, ο Γενικός Διευθυντής του ΣΕΒ, είναι στην άλλη άκρη της σύνδεσης και τον ευχαριστώ θερμά. Γεια σας, κύριε Ξηρογιάννη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ. Έλεγα λοιπόν και το θεωρώ ιδιαίτερα αξιοσημείωτο. Αν ξεφυλίσει κανείς την επικαιρότητα καθημερινά, νομίζω είναι λίγες οι περιπτώσεις που θα σταθεί σε θέματα που αφορούν την Ευρώπη και τις ευρωεκλογές. Και το λέω με αφορμή και τις εκδηλώσεις που έχουν γίνει στο ΣΕΒ και το μανιφέστο του ΣΕΒ για τις ευρωεκλογές και την έκθεση της EY για το αύριο στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτός είναι και ο λόγος που σας παρακάλεσα να μιλήσουμε, να δούμε όλο αυτό το πλαίσιο μέσα από τη ματιά του ΣΕΒ. Το αύριο της Ευρώπης και γενικά τι σημαίνει επανεκκίνηση, γιατί το ακούω και το διαβάζω πολύ. Λοιπόν, έχετε το λόγο για μια μικρή εισαγωγή. Ακούγοντας και τον πρόλογό σας, είναι αλήθεια ότι η Ευρώπη είναι το σπίτι μας, αλλά λίγη κουβέντα κάνουμε αυτή τη φορά για την Ευρώπη. Και είναι αλήθεια ότι αποτελεί υπόδειγμα κοινωνικής και οικονομικής ανάπτυξης για πολλές δεκαετίες, αλλά σε έναν κόσμο που αλλάζει πολύ γρήγορα, ίσως δυσκολεύεται ή πασχίζει να βρει το δρόμο της σε αυτό το νέο γεωπολιτικό τοπίο. Πρέπει να ανακτήσει λοιπόν την οικονομική ισχύ της, που πριν από 15 χρόνια ήταν 10% μεγαλύτερη από τον ΗΠΑ και σήμερα έχει αντιστραφεί. Για μας λοιπόν μια... θα το ξέρετε σίγουρα και αυτό είναι ο πιο καλός δείκτης που είμαστε σήμερα. Πριν την κρίση το 2010, θυμάμαι και το έχω αποτυπώσει και το έχω καταλάβει πολλές φορές την Άγγελα Μέρκελ, τότε καγκελάριο, να λέει η Ευρώπη είναι το 5-25-50, 5% του παγκόσμιου πληθυσμού, το 25% του παγκόσμιου ΑΕΠ και το 50% των παγκόσμιων κοινωνικών δαπανών. Η δεύτερη έχει φύγει το Ηνωμένο Βασίλειο, το 5 ασφαλώς έχει μειωθεί, από τα 500 εκατομμύρια είμαστε 400, αλλά αυτό που έχει ενδιαφέρον το 25% του παγκόσμιου ΑΕΠ, νομίζω είμαστε κάτω και από το 18% πια. Φυσικά. Ένας δείκτης που εμείς μετράμε συμπληρωματικά είναι η αγοραστική δύναμη, που είναι λίγο πιο πραγματικός, πιο ρεαλιστικός στην τσέπη των καταναλωτών. Το 2008 ήταν η Ευρώπη κοντά στο 5,5%, πιο πάνω από τη ΣΥΠΑ. Σήμερα, το 22, με στοιχεία 22, είναι στο 4,7%, πιο κάτω από τη ΣΥΠΑ. Και αυτό δείχνει μια μεγάλη ψαλίδα που έχει ανοίξει. Γι' αυτό και μιλάμε ότι χρειαζόμαστε μια πιο ισχυρή και πιο δυνατή Ευρώπη. Και για να το κάνουμε αυτό, χρειαζόμαστε μια επανεκκίνηση. Επανεκκίνηση σε όρους ανάπτυξης, σε όρους επενδύσεων, σε όρους δεξιοτήτων, σε όρους τεχνολογίας, αλλά και κοινωνικής ευημερίας. Αυτά πάνε πακέτο για μας. Γι' αυτό και στο μανιφέστο, στο φυλάδιο, όπως το λέμε εμείς, που δημοσιοποιήσαμε πριν από 10 μέρες, έχουμε αναγνωρίσει 5 πυλώνες για να εξελίξουμε το ευρωπαϊκό οικοδόμημα, γιατί χρειαζόμαστε σίγουρα μια καλύτερη και αποτελεσματικότερη νέα αγορά. Αν σας πω ότι ο μέσος χρόνος για να διερευνηθεί μια παραβίαση μέχρι και να εφαρμοστεί μια απόφαση διόρθωσης κάνει 100 μήνες, θα σας φανεί υπερβολικό, και όμως είναι αλήθεια. Χρειαζόμαστε επίσης ένα σοκ ρυθμιστικής απλοποίησης και λιγότερης γραφειοκρατίας. Πάλι ας σας έλεγα ότι την τελευταία πενταετία έχουμε 5.500 σελίδες νομοθεσίας μόνο για επιχειρήσεις. Κοντά σε 850 ρυθμιστικές υποχρεώσεις που εμποδίζουν την ανάπτυξη στο 4% του ΑΕΠ. Φυσικά χρειαζόμαστε βιομηχανία. Σημειώστε πάλι ότι πριν από 10 χρόνια η βιομηχανία της Ευρώπης, το σύνολο ήταν περίπου στο 25% του ΑΕΠ. Τώρα έχει πέσει κοντά στο 16% του ΑΕΠ. Μια μεγάλη μεταβολή. Φυσικά, ενδυνάμωση της αγοράς εργασίας με γνώσεις, ευελιξία, αλλά και νέα επαγγέλματα. Και φυσικά η μετάβαση στη βιώσιμη επιχειρηματικότητα πρέπει να είναι για μας η παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές. Θα το ξανασυναντήσουμε αυτό το λεγόμενο μανιφέστο στη συνέχεια της κουβέντας, αλλά ακούγοντας αυτά που μου λέτε, στέκομαι στην πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που είχατε την περασμένη εβδομάδα, «Ο κόσμος αλλάζει, η Ευρώπη μπορεί», που ήταν δύο κορυφαίοι επιχειρηματίες και μέλη της διοίκησης του ΣΕΒ, ο κύριος Μητυλινέος και ο κύριος Παπαλεξόπουλος. Και κάποια από αυτά πραγματικά έχουν ιδιαίτερα οι επισημάνσεις που έγιναν, και κρατάω ας πούμε το θέμα της γραφειοκρατίας, και οι δύο είπαν το μεγάλο πρόβλημα της γραφειοκρατίας, και μου έκανε εντύπωση η διατύπωση ότι ακόμη και στην τεχνητή νοημοσύνη η Ευρώπη πρωτοστατεί. Που πρωτοστατεί δια του παρεμβατισμού και όχι δια της δημιουργίας. Δηλαδή θέλοντας να πω ότι η γραφειοκρατία αυτή τη στιγμή είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για την ευρωπαϊκή οικονομία.
Ίσως η λέξη παρεμβατισμός να είναι λίγο προβολικός. Η υπερρύθμιση όμως είναι λίγο πιο σωστή. Μετρήσαμε το τελευταίο AI Act, την οδηγία ή τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη τεχνητή νοημοσύνη. Μετρήσαμε και εκεί 250 σελίδες. Νομίζω το αστικό δίκαιο το γράφτηκε πριν από 100 χρόνια, ήταν μάλλον λιγότερο. Και επίσης μετρήσαμε ότι για να εφαρμοστεί αυτή η οδηγία χρειάζονται άλλες 19 οδηγίες. Ναι. Η υπερρύθμιση αυτή μάλλον δεν οδηγεί σε μια ανάπτυξη μιας τεχνολογίας εχμής που θα οδηγήσει σε ένα μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα στις επιχειρήσεις της Ευρώπης. Κάτι κάνουμε λάθος. Αντί να δημιουργούμε ένα πλαίσιο ανταγωνιστικότητας και ανάπτυξης, δημιουργούμε ένα πλαίσιο υπερρύθμισης που μάλλον είναι τροχοπέδι στην οικονομία της Ευρώπης. Όταν είχε γίνει γνωστή το ψήφισμα για και η κατάρτιση του AI Act, λέγαμε όλοι, και εγώ ο ίδιος, μια ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία στην Ευρώπη. Όταν είδα ότι αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει να περάσει από άπειρους διαδρόμους μέχρι να εφαρμοστεί, αν ποτέ εφαρμοστεί, μιλάμε για 2-3 χρόνια από σήμερα, πραγματικά αντιλαμβάνομαι αυτό που περιγράφεται. Ενώ ακούστηκε πολύ ωραίο, στην ουσία δεν είναι. Για να είμαστε όμως δίκαιοι, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κάνει βήματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει βήματα. Πολλές πρωτοβουλίες για την πράσινη μετάβαση, για την ανταγωνιστικότητα, για την ενιαία αγορά, για το διεθνές εμπόριο είναι στη σωστή κατεύθυνση. Δεν είναι όμως αρκετά φιλόδοξες. Χρειαζόμαστε μεγαλύτερη φιλοδοξία στη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας και κυρίως χρειαζόμαστε πιο λειτουργικά και πιο πρακτικά εργαλεία. Ίσως η πρακτικότητα είναι μια λέξη που πρέπει να επαναφέρουμε στη λειτουργία των ευρωπαϊκών νομοθετημάτων. Αναρωτιέμαι, το πολιτικό προσωπικό το οποίο θα βρεθεί, ήταν στο Ευρωκοινοβούλιο και κάποιοι άλλοι θα βρεθούν αύριο στο Ευρωκοινοβούλιο. Κατά τη γνώμη σας, στην πλειονότητά τους είναι πολιτικοί οι οποίοι είναι σε θέση να διαχειριστούν σύνθετες έννοιες όπως αυτές που περιγράφετε και κυρίως να συμμετέχουν στον προβληματισμό για το αύριο της Ευρώπης? Κοιτάξτε, νομίζω αυτό ο κάθε πολίτης έχει την επιλογή να διαλέξει αυτό που τον αντιπροσωπεύει. Να πω όμως το εξής. Οι 720 ευρωβουλευτές της Ευρωβουλής είναι το δεύτερο μεγαλύτερο εκλογικό σώμα στον κόσμο, μετά την Ινδία. Μέσα σε αυτούς έχουμε και 21 Έλληνες, οι οποίοι θα αναλάβουν την ευθύνη για την κατεύθυνση για το μέλλον της Ευρώπης. Και θεωρούμε ότι η Ελλάδα πρέπει να συμμετέχει πολύ ενεργά σε αυτή τη συζήτηση. Η ανθεκτικότητά της μετά τις κρίσεις, οι μεταρρυθμίσεις και η εμπιστοσύνη των επενδυτών είναι μια πηγή αισιοδοξίας για τη χώρα εννοώ. Όμως, καμιά χώρα της Ευρώπης δεν έχει το μέγεθος να κινηθεί μόνη, πόσο μάλλον μια μικρότερη χώρα. Γι' αυτό και θεωρούμε ότι μια ισχυρή Ελλάδα σε μια ισχυρή Ευρώπη έχει μόνο να κερδίσει. Λύστε μου μια πορεία. Μιλάμε λοιπόν για το έλλειμμα ανταγωνιστικότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ότι τέλος πάντων βρίσκεται να συνθλίβεται μεταξύ δύο αντιμαχόμενων πλευρών σε έναν εμπορικό πόλεμο της Κίνας με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχει τρόπους η Ευρώπη. Διαβάζω επίσης στην συζήτηση που έγινε την Παρασκευή με τα δύο στελέχη του ΣΕΒ και κορυφαίους επιχειρηματίες ότι υπάρχει ένα έλλειμμα σήμερα στην Ευρώπη στελεχών, προσωπικότητων οι οποίες μπορούν να τραβήξουν μπροστά το κάρο. Οι σημαντικές μορφές του παρελθόντος δεν είναι διαθέσιμες σήμερα. Επιτρέψτε μου πάλι να μην εστιάσω στα πρόσωπα, να εστιάσω στις πολιτικές. Γιατί, εξαιρετικώς προσώπων, χρειαζόμαστε κάποιες πολιτικές που θα φέρουν, για παράδειγμα, περισσότερες επενδύσεις, περισσότερη βιομηχανία. Ίσως η θέσπιση ενός μεγάλου ευρωπαϊκού ταμείου στα πρότυπα του αμερικάνικου IRA να είναι στη σωστή κατεύθυνση, αρκεί να υπάρχουν οι πόροι. Ίσως επίσης το να έχουμε περισσότερες εμπορικές σχέσεις και στρατηγικές συνεργασίες με τρίτες χώρες για να διασφαλίσουμε κρίσιμες πρώτες ύλες στις αγορές μας, επίσης είναι κάτι που διευκολύνει την ανταγωνιστικότητα. Και επίσης μην ξεχνάμε το κόστος ενέργειας. Η Ευρώπη διαχρονικά δεν έχει ένα ανταγωνιστικό κόστος ενέργειας, εξακολουθεί να μην έχει και ίσως σήμερα βρισκόμαστε σε μια ιδιότυπη στιγμή όπου το τρίγωνο ανταγωνιστικότητα, κόστος ενέργειας και κόστος πράσινης μετάβασης είναι σε προφανή ανισορροπία. Πρέπει λοιπόν να αποκαταστήσουμε τις πολιτικές που δείχνουν μια ταχύτερη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας. Όλα τα πρόσωπα, όποια πρόσωπα επιλεγούν από τους πολίτες, πρέπει να έχουν αυτή την κατεύθυνση στο μυαλό τους. Τώρα, αναρωτιέμαι, βάλατε την περίπτωση του ταμείου που έχουν εγκαθιδρύσει οι Ηνωμένες Πολιτείες, προσελκύοντας επενδύσεις κυρίως από την Ευρώπη. Αναρωτιέμαι, αυτό είναι έτσι κάτι που ακούγεται ελκυστικό και για την ελληνική βιομηχανία? Το γεγονός δηλαδή ότι τα κίνητρα που δεν δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα δίνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι πραγματικά ένα σοβαρός λόγος να δει κανείς να αλλάξει τον προσανατολισμό του?
Να σας δώσω ένα νούμερο να καταλάβετε λίγο τη διαφορά. Πριν από μόλις 2 χρόνια, οι άμεσες ξένες επενδύσεις στην Ευρώπη μειωθήκαν κατά 66%. Τόσο αυξηθήκαν στις ΗΠΑ. Και σίγουρα το πλαίσιο IRA είχε ένα πολύ σημαντικό λόγο να παίξει. Πέρα όμως από τα κίνητρα, γιατί δεν είναι μόνο φορολογικό το θέμα κινήτρων, είναι και θέμα γραφειοκρατίας. Οι Αμερικάνοι κατάλαβαν πάρα πολύ γρήγορα ότι το διεθνές παιχνίδι των επενδύσεων μπορεί να ξεκινάει από τις επιδοτήσεις, κερδίζεται όμως με καλύτερο και απλούστερο επιχειρηματικό περιβάλλον. Μείωση της γραφειοκρατίας. Στην Ευρώπη, κατά μέσο όρο, η έκδοση μιας άδειας για μια βιομηχανία κάνει από 1 σε 6 χρόνια, αν είμαστε τυχεροί. Όπως σημείωσε ο αντιπρόεδρος του ΣΕΒ, ο κ. Μητυλινέου, στην εκδήλωση την Πέμπτη, στον Καναδά, για παράδειγμα, η αντίστοιχη άδεια κάνει κάτι λιγότερο από 6 μήνες. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο σημαντική είναι η μείωση της γραφειοκρατίας ως μοχλός προσέλκυσης και διατήρησης μεγάλων επενδύσεων και μεγάλων επιχειρήσεων στις χώρες αυτές. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν, και νομίζω είναι τεκμηριωμένος ο λόγος σας και ο τρόπος που το προτείνετε, ότι θα πρέπει να λύσει καταρχήν το πρόβλημα της ανταγωνιστικότητας η Ευρωπαϊκή Ένωση, αναδιατάσσοντας τους θεσμούς. Αλλά και βάζετε ως έναν χρονικό ορίζοντα που θα μπορούσε να είναι τέλος πάντων ένα στόχο στο 2030. Αναρωτιέμαι, είμαστε στο 2024, πάμε στο 2025. Προλαβαίνουν να αλλάξουν τα πράγματα, ακόμη και αν υπάρχει διάθεση? Εγώ θα λέγω ότι προλαβαίνουμε. Δεν θέλω να περάσω ένα αρνητικό μήνυμα. Θέλω να περάσω ένα μήνυμα ότι η Ευρώπη έχει αύριο. Η ισχυρή Ευρώπη έχει αύριο και οι πολίτες της Ευρώπης έχουν ανάγκη από μια ισχυρή Ευρώπη. Μια ισχυρή Ευρώπη που εξελίσσεται, έχει συνοχή, έχει επιχειρήσεις που πρωταγωνιστούν διεθνώς και είναι σημείο αναφορά σε όρους ποιότητας ζωής και προσέλκυσης ταλέντου. Αυτή την Ευρώπη θέλουμε να την κάνουμε ακόμα πιο ισχυρή, γιατί είναι προς το συμφέρον όλων μας, επιχειρήσεων, πολιτών, αλλά και της ίδιας της οικονομίας. Δεν θα ήθελα να είμαι πολύ αρνητικός. Ναι. Ίσως η λέξη κλειδί που πρέπει να βάλουμε εδώ είναι επανεκκίνηση και επιτάχυνση. Να πατήσουμε ακόμα πιο πολύ γκάζι. Τώρα, υπάρχει ένας κλάδος που φαίνεται ότι είναι ιδιαίτερα αισιόδοξος και μάλιστα ο ΣΕΒ τον έχει αγκαλιάσει αφορά την καινοτομία και αφορά την αιχμή της καινοτομίας, που είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Μάλιστα τη Δευτέρα έχετε μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, άνθρωποι και επιχειρήσεις στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Αν δεν κάνω λάθος, είστε και εισηγητής σε αυτή την εκδήλωση. Θέλετε να μας δώσετε λίγο το πλαίσιο που κινείται σήμερα η τεχνητή νοημοσύνη, πάντα έχοντας κατά νου τις πρωτοβουλίες του ΣΕΒ στα θέματα της καινοτομίας? Έχουμε ανοίξει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο στο ΣΕΒ να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις της χώρας να καταλάβουν τα ωφέλη από μια τεχνολογία αιχμής όπως η τεχνητή νοημοσύνη. Και γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί είδαμε ορισμένα νούμερα που δεν μας έκαναν να εφησυχάσουμε. Περίπου κάτω από το 8% είναι η διάθεση των Ελλήνων να επενδύσουν σε θέματα AI, όταν στην Ευρώπη αυτό είναι κοντά στο 15%. Και που μπορεί πολλές μεγάλες επιχειρήσεις άνω το 80% να αναγνωρίζουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι η τεχνολογία του μέλλοντος, όμως κάτω από το 25% είναι αυτές που έχουν δρομολογήσει τα επόμενα χρόνια κάποια σοβαρή επένδυση. Αυτό εμείς το αντιλαμβανόμαστε σαν ένα έλλειμμα ενημέρωσης. Ερχόμαστε λοιπόν να τους... Αφού οι ίδιοι λένε και δέχονται ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι το μέλλον, δεν μπορεί παρά να είναι ενημερωμένοι, παρότι το 25% το επιλέγει. Ίσως όχι τόσο πολύ ακόμα, και αυτό θέλουμε να το ενισχύσουμε. Να δώσουμε δηλαδή πρακτικά παραδείγματα στα μέλη μας, να καταλάβουν πώς άλλες επιχειρήσεις, άλλα μέλη μας που έχουν επενδύσει στη τεχνολογία αυτή, έχουν δει σημαντικές βελτιώσεις στα έσοδα, σημαντική μείωση στο κόστος, σημαντική μεγέθυνση του μεριδίου αγοράς. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι εδώ, είναι πραγματικότητα και θέλουμε να βοηθήσουμε τα μέλη μας να ανέβουν σε αυτό το τρένο όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτό θα ξεκινήσουμε να το κάνουμε τη Δευτέρα και μάλιστα με 3 πυλώνες. Θα φέρουμε παραδείγματα, θα κάνουμε εκπαίδευση, αλλά θα δώσουμε και πρακτικές οδηγίες. Θα δημοσιοποιήσουμε και έναν πρακτικό οδηγό για το πώς μια μεσαία επιχείρηση μπορεί να ενσωματώσει τεχνολογίες AI στην παραγωγή και στην εξυπηρέτηση των πελατών σήμερα. Ήρθαν παρόδονες στις 5 το απόγευμα στα γραφεία του ΣΕΒ στην Ξαναφόντος και είδα ότι και ο δόκτωρας Κωνσταντίνος Δασκαλάκης, ο πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής για τη Τεχνητή Νοημοσύνη, θα είναι ομιλητής. Θα είναι ο κύριος Βερέμης από τον ΣΕΒ, θα είναι ο κύριος Μαστρογεωργίου. Εξαιρετικά ονόματα και νομίζω πραγματικά έχει ένα ενδιαφέρον. Την Δευτέρα το απόγευμα. Ο
Ο κ. Βερέμης έχει μια εξαιρετική ικανότητα και λόγω των γνώσεων και λόγω της επαγγελματικής απασχόλησης να βγάζει από τους ομιλητές αυτά που πραγματικά θέλει να ακούσει το κοινό, και θα σας προσκαλώ όλους να ακούσετε αυτή τη συζήτηση με δύο εξαιρετικούς επιστήμονες, ο κ. Δασκαλάκης, επιχειρηματίας, ο κ. Βερέμης. Ναι, έχουμε την τύχη να έχουμε φιλοξενήσει 3-4 φορές τον κύριο Βερέμη και θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σας. Τώρα, για να γυρίσω πάλι στις ευρωεκλογές, αλλά κυρίως να δούμε και το ρόλο του ΣΕΒ σαν θεσμικό όργανο. Αναρωτιέμαι όλες αυτές οι πρωτοβουλίες, οι οποίες είναι προφανώς απευθύνονται στους επιχειρηματίες, αν περνάνε και στα κόμματα. Η δικιά μας δουλειά είναι να τα πούμε όσο πιο δυνατά γίνεται. Υπάρχουν προφανώς κόμματα με τα οποία έχουν μια ξεκάθαρα φιλοευρωπαϊκή κατεύθυνση και με αυτά τα κόμματα συνομιλούμε εντός και εκτός Ελλάδος. Συζητούμε, ανταλλάσσουμε απόψεις, τους θέλουμε τις θέσεις μας. Έχουμε εξαιρετική επικοινωνία και στην Ελλάδα αλλά και στις Βρυξέλλες. Νομίζω είμαστε σε μια πολύ σωστή κατεύθυνση, έτσι ώστε τα περισσότερα από τα κόμματα που συμμετέχουν σε εκλογές, το λέω, αντιλαμβάνεστε το λόγο, να έχουν μια καθαρά θετική διάθεση για την επανεκκίνηση της Ευρώπης. Εννοώ αν εκμεταλλεύεστε το γεγονός ότι είναι ένας αναγνωρισμένος, έμπειρος και έγκυρος θεσμικός εταίρος ο ΣΕΒ. Με αυτή την έννοια το θέτω το θέμα. Και με αυτή την έννοια, όλοι οι κύριοι και κυρίες στην Ευρώπη, ευρωβουλευτές που συνομιλούμε, πάντα μας δέχονται και ανταλλάσσουν απόψεις με θετική διάθεση. Τώρα, μιλώντας λιγάκι για να αφήσουμε λίγο την Ευρώπη, να αφήσουμε λίγο την παγκόσμια οικονομία, να δούμε εδώ τι γίνεται με την βιομηχανία. Αντιλαμβάνομαι κάποια θέματα ήδη τα περιγράψατε λίγο νωρίτερα. Αν σας ζητούσε κανείς να σας πει αν επιταχύνουμε ή επιβραδύνουμε με το γεγονός ότι ουσιαστικά προσπαθούμε να καλύψουν το χαμένο χρόνο, έτσι, τη δεκαετία της οικονομικής κρίσης. Καταρχάς, εδώ την απάντηση την έχουν δώσει πολλοί ξένοι αναλυτές και οίκοι σε πολύ συχνά αφιερώματα που βγάζουν για την Ελλάδα, που δείχνουν και αναγνωρίζουν την πρόοδο που έχει κάνει η χώρα. Και αυτό και εμείς το αναγνωρίζουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε ξαφνικά φτάσει στο τέλος του στόχου μας. Είναι όμως μια διαδρομή. Η βιομηχανία, ειδικά μέσα στην κρίση, άντεξε παρά τις 3 συνεχείς υγειονομικές κρίσεις. Και λέμε ότι πάνω απ' όλα άντεξε γιατί βασίστηκε στους ανθρώπους της. Οι άνθρωποι για τη βιομηχανία είναι το πιο δυνατό της χαρτί. Γι' αυτό και τους αναγνωρίζει και τους ανταμείβει με αμοιβές που είναι 30% πιο πάνω από την υπόλοιπη οικονομία. Όμως υπάρχουν θέματα τα οποία θέλουμε να τα λύσουμε ακόμα πιο γρήγορα. Και στην Ελλάδα πρέπει να δούμε το θέμα της αδειοδότησης, να το απλοποιήσουμε. Πρέπει να δούμε τα θέματα χωροταξίας ή τις βελτιώσεις στα επενδυτικά κίνητρα. Αλλά δεν θέλω να είμαι αρνητικός. Είναι μια διαδικασία εξέλιξης και απλώς προσπαθούμε να βοηθήσουμε τις κυβερνήσεις διαχρονικά να πατήσουν πιο πολύ γκάζι και αυτό να γίνει πιο γρήγορα. Μου έκανε εντύπωση και δεν το ήξερα το νούμερο. Ψάχνοντας για την κουβέντα που θα κάνουμε, είδα ότι είναι σχεδόν 15% η συμβολή της βιομηχανίας στο ΑΕΠ της χώρας. Νομίζω ότι είναι, μετά τον τουρισμό πρέπει να είναι το δεύτερη μεγαλύτερη συνιστόσα. Σωστά. Αυτό βέβαια αναφέρεστε στο διευρυμένο σύνολο της βιομηχανίας. Βιομηχανία στην Ελλάδα, όχι ο ΣΕΒ, η βιομηχανία. Ναι. Αν πάρουμε το στενό κλάδο της μεταποίησης, αυτό κοντά στο 10%, και αυτό το νούμερο θέλουμε να το ανεβάσουμε στο 15%. Και προφανώς όλες οι πολιτικές μας, όλες τις προσπάθειες και όλες οι διαβουλεύσεις που κάνουμε με την Ελλάδα και η Ευρώπη συγκλίνουν σε αυτόν τον στόχο. Η μεγέθυνση για μας, η μεγέθυνση για τη βιομηχανία και για τη χώρα είναι κλειδί. Έχουμε, για παράδειγμα, λίγες μεσαίες επιχειρήσεις, κοντά στις 3.000 λιγότερες μεσαίες επιχειρήσεις από ό,τι έχει η Πορτογαλία. Και αυτός είναι ένας ενδιάμεσος στόχος που έχουμε θέσει, που μπορεί να βοηθήσει και τη μεγέθυνση της βιομηχανίας και τη μεγέθυνση της οικονομίας, αλλά και τη δημιουργία ακόμα περισσότερων και καλύτερα πληρωμένων δουλειών στην Ελλάδα. Κλείνοντας, ζητάω από εσάς να μου κάνετε ένα σχόλιο. Η έκθεση που έγινε από την EY για λογαριασμό του ΣΕΒ, αναφερθήκατε σε κάποιους πυλώνες νωρίτερα, έχει και κάποιο άλλο ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον σημείο. Είναι τα κρίσιμα στοιχήματα. Και εκεί βλέπει κανείς ότι πρέπει να επενδύσουμε στη βιομηχανική αριστεία. Φαντάζομαι ότι αυτό σημαίνει καλύτερα προϊόντα, καλύτερη διαδικασία παραγωγής. Θα μας τα πείτε. Το δεύτερο, να εμβαθύνει στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Για παράδειγμα, είναι η έλλειψη που αναφέρατε νωρίτερα στη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Και τρίτον, σε ένα μοντέλο βιώσιμης ανάπτυξης, που εκεί νομίζω μπαίνει και η πράσινη οικονομία, που σημαίνει
ένα επιπλέον κόστος που θα πρέπει να επομιστεί η βιομηχανία. Να τα δούμε αυτά τα τρία στο κλείσιμο της κουβέντας. Βεβαίως. Η Ελλάδα συνολικά πρέπει να πατήσει ακόμα πιο πολύ γκάζι στα θέματα καινοτομίας. Έχουν γίνει πολλά βήματα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε σχεδόν διπλασιάσει τις επενδύσεις σε καινοτομία και έχουμε ένα πολύ μεγάλο και υγιές οικοσύστημα νεοφυών επιχειρήσεων. Αυτό πρέπει να το ενισχύσουμε, γιατί από εκεί θα βγουν οι σπόροι ή τα νέα προϊόντα για διεθνώς ανταγωνιστικά προϊόντα. Αυτό είναι το πρώτο, το είπατε κι εσείς. Το δεύτερο είναι της μεγέθυνσης. Θέλουμε μεγαλύτερες επιχειρήσεις. Δεν σημαίνει ότι δεν θέλουμε μικρές επιχειρήσεις. Σημαίνει ότι θέλουμε επιχειρήσεις οι οποίες συνεχώς μεγαλώνουν, βελτιώνονται, γίνονται πιο ανταγωνιστικές διεθνώς. Το τρίτο κομμάτι είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός. Εδώ έχουμε το εξής θέμα ή παράδοξο. Οι ελληνικές επιχειρήσεις παραδοσιακά επενδύουν πολύ σε τεχνολογίες πληροφορικής. Ίσως αυτό που πρέπει να εξελίξουν το επόμενο χρονικό διάστημα, να επενδύουν σε νεότερες τεχνολογίες και λιγότερο σε παραδοσιακές τεχνολογίες. Αυτό είναι το στίχημα της επόμενης ημέρας. Και φυσικά, όπως είπα και στην αρχή, για μας η βιώσιμη μετάβαση, η πράσινη μετάβαση είναι η παρακαταθήκη που θέλουμε να δώσουμε στην επόμενη γενιά. Κάνοντας αυτό, μαζί με την παρακαταθήκη, θα έχουμε και σημαντικά ωφέλη στην οικονομία μας. Πάνω από 1 δις στο ΑΕΠ, μέσω των νέων επιχειρηματικών ευκαιριών που θα έρθουν μέσα από την πράσινη οικονομία. Επίλογος, αν σας ζητούσε κανείς να αναφέρετε 1, 2, 3 σημεία όπου υπάρχει ένα ντεσαβαντάζ στην ελληνική βιομηχανία, δεν ξέρω, μπορεί να είναι το κόστος της ενέργειας, μπορεί να είναι η γραφειοκρατία, μπορεί να είναι η δικαιοσύνη. Ποια θα αναφέρατε ως μεγαλύτερα προβλήματα σήμερα που κάνουν λιγότερο ανταγωνιστική την ελληνική βιομηχανία σε σχέση με το ευρωπαϊκό περιβάλλον? Το αναφέρετε το ένα, το κόστος ενέργειας είναι ένα από τα θέματα τα οποία πρέπει να λύσουμε. Ένα δεύτερο πρόβλημα που δεν είναι της αβαντάς, είναι όμως γεγονός, είναι η έλλειψη χεριών και μυαλών, θα λέγαμε. Είναι πανευρωπαϊκό πρόβλημα, απασχολεί όμως και τη χώρα. Μας λείπουν άνθρωποι, εργαζόμενοι με ειδικότητες που χρειάζονται για τις βιομηχανικές λειτουργίες, όπως μας λείπουν και στελέχη υψηλής εξειδίκευσης. Το δημογραφικό αλλά και το brain drain έχουν επιδεινώσει, αν θέλετε, αυτό το πρόβλημα. Βέβαια, βλέπουμε σιγά σιγά ότι γίνονται σημαντικές προσπάθειες και τα δύο αυτά να βελτιωθούν, αλλά έχουμε δρόμο. Και εδώ έχουμε ακόμα δρόμο. Αυτά θα έλεγα τα δύο, χρειάζονται λίγο να τα δούμε πιο προσεκτικά και ξαναλέω, να πατήσουμε πιο πολύ γκάζι. Ξαναλέω, δεν θέλω να αφήσω μια αρνητική διάθεση. Η επόμενη πίστα προϋποθέτει να έχουμε λύσει αυτά τα 2-3 προβλήματα. Κύριε Ξηρογιάννη, κύριε Γενικέ, σας ευχαριστώ θερμά για την κουβέντα που είχαμε. Ξαναλέω, Δευτέρα 5 το απόγευμα στην Ξενοφόντο στο ΣΕΒ. Αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα, ο κόσμος αλλάζει, η Ευρώπη μπορεί, με συμμετοχή κορυφαίων επιστημόνων, ειδικά στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.